Λοιπόν, για τους καρκίνους μας έχουμε να πούμε ότι τα καλύτερα έπονται για αυτούς, ιδιαίτερα και από το καλοκαίρι. Τώρα όμως από το Γενάριο μέχρι και την καλοκαιρινή περίοδο θα έχουν πολύ σημαντικά θέματα να αναθεωρήσουν είτε να πάρουν αποφάσεις σε σχέση με παιδιά και οικογένεια, η οποία μπορεί να τους ταλαιπωρήσει κάπου, ή άτομα άλλα τα οποία είναι στην οικογένεια τους να τους ταλαιπωρούν και με αυτά τα θέματα. Όμως από το καλοκαίρι και μετά πραγματικά σε εκμεταλλευτούν τις ευκαιρίες σε θέματα οικογένειας. Όσοι είναι και αυτοί ελεύθεροι μπορεί να φτιάξουν τη ζωή τους. Θα τους φέρει σημαντικά γεγονότα τόσο και στον εργασιακό χώρο, αλλά και πολλές πιθανότητες να ταξιδέψουν και να γνωρίσουν ξένη κουλτούρα, ξένη εθνικότητα, ξένα έθιμα. Είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, για τους λέοντές μας, σημαντική χρονιά και για τον οικονομικό τομέα. Τετράγωνο ουρανού Πλούτονα, αλλά συν της άλλης και οι εκλήψεις Σταύρου, Σκορπιού, Λέοντα, Υδροχόου θα επηρεάσουν τον οικονομικό τους τομέα και θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί στις διαχειρήσεις τους αυτή τη χρονιά, γιατί ξέρουμε ότι οι χρόνος περιορισμοί πρέπει να περιοριστούν και αυτοί σε αυτή την χλειδί και αυτή την ωραιότητα την οποία είχαν και διακατήχαν. Αυτό το συνεχόμενο πάρτι ίσως σταματήσουν κάποτε, γιατί κάποτε σβήνει και η μουσική. Ναι, γιατί νομίζω ότι είτε λίγο είτε πολύ όλοι θα υποχρεωθούμε να ζήσουμε, να μαζευτούμε πιο πολύ και να ζήσουμε παρά να θέλουμε το 100, ακόμα και ένα 20% ή 30% θα μας ικανοποιήσει απόλυτα. Θα είμαστε ικανοποιημένοι. Βεβαίως. Τόσο χαμηλές οι προσδοκίες, αλλά δεν πειράζει, τα κάνουμε. Έτσι που στρώσανε, θα κοιμηθούμε όλοι. Όμως έχουμε... Σε πολλά πράγματα και στρώσαμε, Κατερίνα. Ναι, θα κάνουμε. Ναι, όμως πολλές φορές ήταν και δικές μας επιλογές, μέσα από αυτά που ψηφίζαμε, μέσα από αυτά που θέλαμε, μέσα από αυτά που... Ρωτούν για γάμο οι λέοντες, λέει. Ναι, το καλοκαίρι είναι πολύ σημαντικό και ιδιαίτερα με την περίοδο που η Αφροδίτη θα διενύσει το δικό του ζώδιο. Και θα κάνουν και πάρα πολύ σημαντικές γνωριμίες φέτος οι λέοντες, οι οποίοι θα τους βοηθήσουν σε πάρα πολύ καλές συνεργασίες. Γεωργίες, είσαι λέον? Ναι, έτσι, άτε. Λουκουμάκι, λουκουμάκι και κουφετάκι, κουφετάκι. Λοιπόν, για το ζώδιο της Παρθένου να πούμε ότι πολύ σημαντικά γεγονότα διαδραματίζονται για το θέμα πίεση. Η οικογένεια είναι σε πολύ δύσκολη φάση, ειδικά αυτή του πρώτου δεκαημέρου, γιατί ο Ποσειδώνας βρίσκεται ακριβώς απέναντι από το δικό του ζώδιο, όπου μπορεί είτε να εξαπατηθούν, είτε ακόμα να εξασκηθεί και μεγάλη πίεση από άλλα άτομα της οικογένειας τους προς αυτούς. Θα υπάρξουν σημαντικές ευκαιρίες στον επαγγελματικό τομέα. Όσοι έχουν τώρα περισσότερο το θέμα να αναπτύξω καλλιτεχνία, το θέμα να βγάλω όλα αυτά τα κρυφά μου ταλέντα στην επιφάνεια, θα τον ελίξουν και θα τον ανεπτύξουν, γιατί ο Ποσειδώνας απέναντι τους βοηθάει να δουν τον πραγματικό τους εαυτό. Όμως πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί στις κινήσεις τους, οι οποίες θα γίνουν με θέμα της οικογένειας. Ας μην βιαστούν να πάρουν μια απόφαση για ένα σημαντικό ή ένα μεγάλο διαζύγιο. Ας δώσουν χρόνο να το παρατείνουν σε πιο πέρα πορεία, οπότε θα είναι και τα πράγματα πολύ πιο ομαλά. Λοιπόν, για το ζώδιο του Ζυγού, να πούμε ότι πολύ σημαντική χρονιά και ιδιαίτερα ξεκινά και για εσάς από τις 30 του Ιανουαρίου, μια σκιωδίας στους διδύμους, με Ζυγό αλλά και με Υδροχό. Σχηματίζουν πάντοτε μεταξύ τους σαν ζώδια ένα υπέροχο τρίγωνο. Αρπάξετε, ψάξετε, πιάστε τις ευκαιρίες τις οποίες τις παρουσιάζονται μέχρι και τον Μάιο, για να είστε καλυμμένοι και την επόμενη χρονιά, ότι θα δουλέψετε ακόμα πολύ πιο δημιουργικά. Όμως ο τομέας ο οποίος θα σας απασχολήσει περισσότερο είναι το θέμα των οικονομικών. Είναι το θέμα των οικονομικών, γιατί μπορεί να έχει σχέση άμεση και με τα παιδιά ή τις επενδύσεις ή πράγματα τα οποία θέλω να κάνω, αλλά έχετε και σημαντικές ευκαιρίες να αλλάξετε κατοικία, να μετακινήσετε από πόλη σε πόλη. Να πάρει πάλι να αλλάξει πόλη, πάλι να αλλάξει σπίτι, ναι, έχουν ευκαιρίες, έχουν πολύ καλές ευκαιρίες για θέματα. Να υπουργοποιηθώ. Μίλησε για να αλλάξεις σπίτι. Ναι. Το σκέφτεσαι, Δημήτρη? Να υπουργοποιηθεί. Με ενδιαφέρει η πολιτική. Κατάκματα στα όνειρα, ξέρετε. Με ενδιαφέρει, παιδί μου, η πολιτική, είναι γνωστό αυτό. Το ξέρουμε, το ζήσαμε. Η πολιτική με θέλει, εγώ δεν ξέρω. Όμως ποτέ δεν έχουμε δει το οροσκόπιο του. Ποτέ. Εγώ θέλω πολύ μια μέρα να δω το οροσκόπιο, γιατί το οροσκόπιο τι είναι? Νομίζω οροσκόπος που λέμε, νομίζω είναι καρκίνος. Πρέπει η Πατρίτσια να σου το πει, δεν γίνεται στο πόδι. Ναι, πρέπει να το δούμε, δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Εντάξει, ο Δημήτρης μας έχει δείξει και χρόνια τώρα τι μπορεί να κάνει, πού μπορεί να φτάσει. Είναι ένας αξιοαγάπητος άνθρωπος. Μα ξέρεις πόσο τυχερή είμαι που είμαι δίπλα του? Ξέρεις πόσα πράγματα μαθαίνω δίπλα του? Νομίζω ότι όλοι είμαστε τυχεροί επειδή συνεργαζόμαστε, και ειδικά με την ομάδα, και για εσάς αλλά και αυτούς που βρίσκονται πίσω στο παρασκήνιο. Ο Παναγιώτης Πολύβιος, Ντέπη, οι κινηματογραφιστές μας, ο Στέλιος μας. Τι θες?
Τι θες να φας? Θες τους πισούλους τώρα. Θες τους πισούλους, να Εντάξει, ούλοι, μπράβο παιδιά, μπράβο. Αλλά δεν μπορώ να παραλείψω τον Πολύβιο που για μένα είναι ένα σημαντικό άτομο, το οποίο εγώ γράφω τα κείμενα, στέλνω και ο Πολύβιος τα υλοποιεί με την καλύτερη του τεχνική και την καλύτερη πολύ αγάπη. Είναι πάρα πολύ καλά παιδιά και θα το πούμε ξανά και θα το πούμε και από τον αέρα. Να έρθουν λίγο μετά. Είναι ότι δεν μπορούσαμε να έχουμε καλύτερους συνεργάτες και το λέμε με όλη τη σημασία των λέξεων που το λέμε και δεν το λέμε απλώς για να χαδέψουμε τα αυτιά τους. Βεβαίως, είναι μαργαριτάρια και δεν βρίσκεις εύκολα τέτοιους ανθρώπους και οι τρεις που έχουμε. Επειδή να πει κάτι καλό για μένα και πει σε αλάτες. Αλλά να σας πω και κάτι, είναι πολύ σημαντικό όταν αρχίσουμε ένα team, μια ομάδα δηλαδή. για σας λόγια, σας αγαπώ και τις δύο. Μια ομάδα να υποστηριζόμαστε από όλα τα είδη των ζωδίων, δηλαδή αυτά είναι σταθερά του αέρα. Οπότε θα κάνουμε ένα συνεργατισμό πολύ πιο καλύτερο και η εικόνα η οποία θα βγαίνει και στον κόσμο θα είναι πολύ καλή. Ευτυχώς, γιατί προς το παρόν το καταφέρνουμε. Τίποτα δεν είναι τυχαίο, παιδί μου. Βεβαίως, γιατί ένα ζώδιο του αέρα θα φέρει την επικοινωνία. Ένα ζώδιο της γης θα φέρει τη σταθερότητα. Ένα ζώδιο του νερού θα φέρει τη διόραση, θα φέρει την αίσθηση, την ευαισθησία, τα όνειρα, την ποιότητα. Τι ωραία. Και ένα ζώδιο της φωτιάς θα φέρει την ενέργεια. Γι' αυτό και δουλεύουμε όλοι μαζί σαν team ομάδα και βγάζει ένα πολύ θετικό αποτέλεσμα. Γιατί πάμε καλά.